Η πιο απίστευτη ιστορία πειρατών δεν γράφτηκε στην Καραϊβική, γράφτηκε στο Αιγαίο. Το 1677 ένας Έλληνας πειρατής κατέλαβε τη Μήλο και έγινε βασιλιάς. Αυτή είναι η αληθινή ιστορία του Ιωάννη Καψί. Για να καταλάβουμε πώς ένας πειρατής βρέθηκε με στέμμα στο κεφάλι, πρέπει να δούμε τι ακριβώς ήταν η Μήλος το 1677. Οι Οθωμανοί είχαν καταλάβει το νησί από το 1537, αλλά στην πραγματικότητα δεν πατούσαν σχεδόν ποτέ το πόδι τους εκεί. Η Μήλος είχε μετατραπεί στην Τορτούγκα της Μεσογείου, το απόλυτο κέντρο εμπορίου για τη λία των πειρατών. Το νησί γνώριζε απίστευτη οικονομική άνθηση. Η χώρα είχε 5.000 κατοίκους και τα σπίτια ήταν φορτωμένα με πολυτελή γαλλικά και βενετσιάνικα έπιπλα, όλα κλεμμένα από τις επιδρομές. Οι άντρες κυκλοφορούσαν με ακριβά φραγκολεβαντίνικα ρούχα και κάπνιζαν μανιωδώς. Το πιο αξιοσημείωτο όμως, σύμφωνα με τους ξένους περιηγητές της εποχής, ήταν οι ασυνήθιστα κοντές φούστες των γυναικών, με αποτέλεσμα οι Ευρωπαίοι να χαρακτηρίζουν τη Μήλο και τη γειτονική Κίμολο ως χώρους ελεύθερου έρωτα και απόλυτης ακολασίας. Με λίγα λόγια, το νησί ήταν ένα διαρκές πλούσιο πάρτι πειρατών, όπου το χρήμα και το αλκοόλ έρεαν άφθονα. Μέσα σε αυτό το κλίμα κάνει την εμφάνισή του ο πρωταγωνιστής μας, ο Ιωάννης Καψής. Αν περιμένατε έναν θαλασσόλικο γεννημένο στα κύματα, θα απογοητευτείτε. Ο Καψής γεννήθηκε στο Λιδωρίκι, μέσα στα βουνά της Φωκίδας, αλλά γρήγορα κατάλαβε ότι η πραγματική δράση ήταν στη θάλασσα. Έστησε το ορμητήριό του στον Μύτικα της Ακαρνανίας και μαζί με τα αδέλφια του, τον καπετάν Τρομάρα και τον Νίκο, έγιναν ο φόβος και ο τρόμος των ελληνικών θαλασσών. Οι σύγχρονοι του τον αποκαλούσαν αμφίβιο δαίμονα. Οι πειρατικές του ταρτάνες ρήμαζαν τις ακτές της Πελοποννήσου και των νησιών, χτυπώντας με την ίδια μανία τόσο τους Ενετούς όσο και τους Οθωμανούς. Κάθε πλοίο που έβλεπε τα πανιά του Καψί στον ορίζοντα θεωρούνταν αυτόματα ξεγραμμένο. Η κατάσταση είχε ξεφύγει τόσο πολύ που ο αρχινάβαρχος του Οθωμανικού στόλου, ο Καπουδάν Πασάς, είχε δώσει μια μάλλον ταπεινωτική οδηγία στα καράβια του. Αν πετύχετε τον Καψί, μην κάνετε τους ήρωες. Προσπαθήστε απλώς να στρίψετε και να διασωθείτε με τις λιγότερες δυνατές απώλειες. Και ενώ κανένας στόλος της Μεσογείου δεν μπορούσε να τον αγγίξει, τον αμφίβιο δαίμονα τον εξουδετέρωσε το πιο κλασικό όπλο της ανθρώπινης ιστορίας, ένας έρωτας. Όταν ο Καψής έπιασε λιμάνι στη Μήλο, γνώρισε την πανέμορφη κόρη του Πάμπλου του Ντόπιου Προύχοντα Αρμένη. Ο αδίστακτος κουρσάρος λύγησε αμέσως. Για χάρη της, πήρε την πιο αναπάντεχη απόφαση. Παράτησε τις θάλασσες, τα καράβια, τα λάφυρα, ακόμα και τα αδέλφια του, και εγκαταστάθηκε μόνιμα στα κτήματα του πεθερού του ως ένας νομοταγής, πλούσιος γεωκτήμονας. Η πειρατική καριέρα είχε τελειώσει. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Η ήσυχη οικογενειακή ζωή δεν κράτησε πολύ. Ο αδελφός του, ο καπετάν Τρομάρας, που είχε παραμείνει στο πειρατικό επάγγελμα, ιτήθηκε σε μια ναυμαχία από τους Φράγκους. Εκείνοι, δείχνοντας κακή πίστη, τον παρέδωσαν στους Οθωμανούς και ο Καπουδάν Πασάς τον βασάνισε και τον εκτέλεσε. Μόλις έμαθε τα νέα ο Καψής, η αγροτική ζωή πήγε περίπατο. Τυφλωμένος από οργή, παίρνει τον άλλο του αδελφό, τον Νίκο, εξοπλίζει ξανά τον στόλο του και βάφει το Αιγαίο με αίμα για να πάρει εκδίκηση. Αλλά αυτή τη φορά το πήγε ένα βήμα παρακάτω. Σκέφτηκε, γιατί να είμαι απλά πειρατής, όταν μπορώ να έχω ένα δικό μου νησί. Μια ασέλινη νύχτα του 1677 αποβιβάζει εκατοντάδες πάνωπλους άνδρες στα πολόνια της Μήλου. Με μια αστραπιαία κίνηση καταλύει τις Οθωμανικές αρχές αλλά και τους ντόπιους άρχοντες, παίρνει τον απλό λαό με το μέρος του και ανακοινώνει ότι από εδώ και στο εξής αυτός κάνει κουμάντο. Για να γίνει όμως η δουλειά σωστά, χρειαζόταν και το απαραίτητο θρησκευτικό μάρκετινγκ. Χρειαζόταν στέψη. Ο κατάλληλος άνθρωπος βρέθηκε στο πρόσωπο του Δον Αντώνιο Καμίλο, ενός μάλλον σκοτεινού Λατίνου επισκόπου που είχε κατηγορηθεί για κλοπή εκκλησιαστικών σκευών. Μέσα στην Παναγία την Πορτιανή, ο Ιωάννης Καψής στέφεται και επίσημα βασιλιάς της Μήλου. Το απίστευτο είναι ότι η βασιλεία του αναγνωρίστηκε από όλους τους κατοίκους, αλλά και σιωπηρά από τους ίδιους τους Οθωμανούς που προτιμούσαν να μην ανοίξουν μέτωπο μαζί του.
Αντίθετα με ό,τι θα περίμενε κανείς από έναν πρώην πειρατή, ο Καψής δεν αποδείχτηκε τύραννος. Οργάνωσε στρατό, αστυνομία και δικαστήρια, στα οποία δίκαζε με απόλυτη αμεροληψία. Ωστόσο, επειδή ήξερε ότι οι ντόπιοι πρόκριτοι τον ζήλευαν, κυκλοφορούσε πάντα με μια προσωπική φρουρά 50 πάνωπλων ανδρών. Στην αρχή, οι Οθωμανοί προτίμησαν να μην τον ενοχλήσουν. Ο Καψής δεν τους προκαλούσε άμεσα και το σημαντικότερο, ήξεραν καλά με ποιον είχαν να κάνουν, έναν σκληροτράχυλο και πανούργο πολεμιστή που γνώριζε κάθε σπηλιά, κάθε όρμο και κάθε βράχο του Αιγαίου. Η Μήλος ζούσε σε καθεστώς απόλυτης αυτονομίας. Όμως, αυτό το κακό παράδειγμα άρχισε να εξαπλώνεται. Στη Μύκονο, οι κάτοικοι ξεθάρεψαν τόσο που άρχισαν να συλλαμβάνουν Οθωμανούς και να τους πουλάνε στα σκλαβοπάζαρα. Ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο τέταρτος κατάλαβε ότι αν δεν αντιδράσει, θα έχανε τον έλεγχο του Αιγαίου. Επειδή όμως φοβόταν μία ανοιχτή σύγκρουση με τον Καψή, επιστράτευσε ένα εξαιρετικά ύπουλο σχέδιο. Έστειλε στη Μήλο 3 γαλέρες φορτωμένες με πλούσια δώρα, μεταφέροντας το μήνυμα ότι ο Σουλτάνος αναγνωρίζει και επίσημα τη βασιλεία του. Ο Οθωμανός διοικητής κάλεσε τον Καψή στην Αυαρχίδα για ένα επίσημο γεύμα φιλοξενίας. Τα παλικάρια του Καψή κατάλαβαν αμέσως ότι κάτι δεν πάει καλά και τον εκλιπαρούσαν να μην πάει. Όμως, ο βασιλιάς της Μήλου είχε πλέον παρασυρθεί από το στάτους του. Καθώς ανέβαινε στο καράβι, γύρισε να κοιτάξει για τελευταία φορά το νησί του. Εκείνη τη στιγμή, δεκάδες Οθωμανοί όρμησαν επάνω του, τον ξυλοκόπησαν άγρια και τον έδεσαν με βαριές αλυσίδες. Ο Καψής μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, βασανίστηκε στο Επταπύργιο και λίγες μέρες μετά απαγχωνίστηκε. Η εκδίκηση των Οθωμανών ήταν ισοπεδωτική. Οι επιδρομές που ακολούθησαν αφάνισαν το νησί. 90 χρόνια μετά, στη γεμάτη ζωή χώρα, είχαν απομείνει μόλις 200 άρρωστοι άνθρωποι μέσα στα ερείπια. Έτσι τελείωσε η σύντομη, αλλά απόλυτα κινηματογραφική ιστορία του Ιωάννη Καψή. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα βρεθείτε στη Μήλο για τις καλοκαιρινές σας διακοπές και θα περπατάτε στα σοκάκια της χώρας ή θα κολυμπάτε στις σπηλιές στο Κλέφτικο, θυμηθείτε. Αυτό το μέρος δεν ήταν πάντα απλώς ένα ήσυχο κυκλαδίτικο νησί. Ήταν ένα αυτόνομο πειρατικό βασίλειο που διοικήθηκε από έναν άνθρωπο που είχε το θράσος να κοιτάξει στα μάτια ολόκληρη την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αν σου άρεσε αυτή η άγνωστη σελίδα της ιστορίας μας, κάνε ένα like, γράψε στα σχόλια αν είχες ακούσει ποτέ για τον βασιλιά της Μήλου και κάνε εγγραφή για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.